Welcome to another Greek listening challenge. In this video, you'll train your ears with real exam-style Greek listening practice designed to help you understand fast, natural Greek without freezing every time natives start speaking. You'll match pictures, answer questions, spot true or false statements, and even take notes like a real Greek language detective. This is based on the official preparation samples from the Center for the Greek Language, transformed into a more engaging and learner-friendly experience. So, download all the materials from the link in the description below, keep track of your score as you go, and let's find out how much Greek you really understand. Θα ακούσετε 2 φορές τον δάσκαλό σας των ελληνικών να περιγράφει κάποιους ανθρώπους. Έχετε μπροστά σας τις εικόνες των ανθρώπων αυτών. Καθώς ακούτε τις περιγραφές, σημειώνετε τον αριθμό της εικόνας στο σωστό κουτάκι, όπως το παράδειγμα. Προσέξτε! Πρέπει να σημειώσετε αριθμούς από το 1 ως το 6 σε 6 εικόνες, χωρίς το παράδειγμα. Υπάρχουν 2 εικόνες που δεν ταιριάζουν σε καμία περιγραφή. Έχετε 10 δευτερόλεπτα να παρατηρήσετε τις εικόνες. Είστε έτοιμοι? Ωραία, αρχίζουμε. Μελαχρινή, ψηλή, μοντέρνα με καφέ παντελόνι και άσπρο πουκάμισο. Και τι ωραίο σκυλάκι! Φοράει τζιν παντελόνι, κόκκινη μπλούζα, αθλητικά παπούτσια και έχει καστανά σγουρά μαλλιά. Πάει βόλτα ένα χαριτωμένο σκυλάκι. Είναι έτοιμος για ύπνο. Φοράει πιτζάμες με άσπρες και καφέ ρίγες, έχει γένια και μουστάκι και λίγα μαλλιά. Έχει μακριά ξανθά μαλλιά και στρογγυλό πρόσωπο. Φοράει μαύρο παντελόνι και μαύρο σακάκι. Έχει κοντά κόκκινα μαλλιά, μικρό και στρογγυλό πρόσωπο και φοράει γυαλιά. Το πουκάμισό της έχει πολλά χρώματα και η φούστα της είναι μαύρη. Φορά ψηλές μπότες. Το πρόσωπό του είναι μακρύ και λεπτό, φοράει γυαλιά, καπέλο και ένα σκούρο πράσινο κοστούμι. Κρατά και ομπρέλα. Τα μαλλιά της είναι μακριά και ξανθά. Φοράει ένα ωραίο άσπρο φουστάνι και παπούτσια με ψηλά τακούνια. Listen again one more time. Μελαχρινή, ψηλή, μοντέρνα με καφέ παντελόνι και άσπρο πουκάμισο. Και τι ωραίο σκυλάκι! Φοράει τζιν παντελόνι, κόκκινη μπλούζα, αθλητικά παπούτσια και έχει καστανά σγουρά μαλλιά. Πάει βόλτα ένα χαριτωμένο σκυλάκι. Είναι έτοιμος για ύπνο. Φοράει πιτζάμες με άσπρες και καφέ ρίγες, έχει γένια και μουστάκι και λίγα μαλλιά. Έχει μακριά ξανθά μαλλιά και στρογγυλό πρόσωπο. Φοράει μαύρο παντελόνι και μαύρο σακάκι. Έχει κοντά κόκκινα μαλλιά, μικρό και στρογγυλό πρόσωπο και φοράει γυαλιά. Το πουκάμισό της έχει πολλά χρώματα και η φούστα της είναι μαύρη. Φορά ψηλές μπότες. Το πρόσωπό του είναι μακρύ και λεπτό, φοράει γυαλιά, καπέλο και ένα σκούρο πράσινο κοστούμι. Κρατά και ομπρέλα. Τα μαλλιά της είναι μακριά και ξανθά. Φοράει ένα ωραίο άσπρο φουστάνι και παπούτσια με ψηλά τακούνια. Time to check your score. How many did you get right? Θα ακούσετε 2 φορές μία δημοσιογράφο που κάνει μία έρευνα να ρωτά έναν κύριο για τις συνήθειές του. Καθώς ακούτε τις ερωτήσεις, σημειώνετε με ένα τικ τις απαντήσεις που δίνει ο κύριος στο ερωτηματολόγιο που έχετε μπροστά σας, όπως το παράδειγμα. Προσέξτε, οι σωστές απαντήσεις είναι 6 χωρίς το παράδειγμα. Για κάθε ερώτηση υπάρχει μόνο μία σωστή απάντηση. Έχετε 10 δευτερόλεπτα να δείτε το ερωτηματολόγιο. Καλή σας μέρα!
Καλημέρα. Κάνουμε μία έρευνα για τον ελεύθερο χρόνο των ανθρώπων. Έχετε λίγη ώρα για να απαντήσετε σε μερικές ερωτήσεις? Ναι, ευχαρίστως. Σας ακούω. Πόσων χρονών είστε? 42. Τι δουλειά κάνετε? Διδάσκω σε δημοτικό σχολείο. Έχετε καιρό για διάβασμα? Ναι, και μου αρέσει το διάβασμα. Τι σας αρέσει να διαβάζετε? Όλα μου αρέσουν, αλλά τώρα τελευταία διαβάζω μόνο εφημερίδες. Πόσο συχνά διαβάζετε? Μόνο την Κυριακή το πρωί. Δεν έχω άλλο χρόνο. Θα θέλατε να έχετε περισσότερο χρόνο για διάβασμα? Πολύ, πάρα πολύ, αλλά δυστυχώς δεν γίνεται. Πόσο συχνά διασκεδάζετε έξω από το σπίτι? Παλιότερα έβγαινα κάθε μέρα. Τώρα πια είναι δύσκολο. Μόνο μια φορά την εβδομάδα. Και πού πηγαίνετε όταν βγαίνετε? Πιο παλιά μου άρεσαν τα μπαράκια και ο κινηματογράφος. Τώρα μου αρέσει να βγαίνω έξω με τους φίλους μου για φαγητό. Τελειώσαμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Listen again one more time. Καλή σας μέρα. Καλημέρα. Κάνουμε μία έρευνα για τον ελεύθερο χρόνο των ανθρώπων. Έχετε λίγη ώρα για να απαντήσετε σε μερικές ερωτήσεις? Ναι, ευχαρίστως. Σας ακούω. Πόσων χρονών είστε? 42. Τι δουλειά κάνετε? Διδάσκω σε δημοτικό σχολείο. Έχετε καιρό για διάβασμα? Ναι, και μου αρέσει το διάβασμα. Τι σας αρέσει να διαβάζετε? Όλα μου αρέσουν, αλλά τώρα τελευταία διαβάζω μόνο εφημερίδες. Πόσο συχνά διαβάζετε? Μόνο την Κυριακή το πρωί. Δεν έχω άλλο χρόνο. Θα θέλατε να έχετε περισσότερο χρόνο για διάβασμα? Πολύ, πάρα πολύ, αλλά δυστυχώς δεν γίνεται. Πόσο συχνά διασκεδάζετε έξω από το σπίτι? Παλιότερα έβγαινα κάθε μέρα. Τώρα πια είναι δύσκολο. Μόνο μια φορά την εβδομάδα. Και πού πηγαίνετε όταν βγαίνετε? Πιο παλιά μου άρεσαν τα μπαράκια και ο κινηματογράφος. Τώρα μου αρέσει να βγαίνω έξω με τους φίλους μου για φαγητό. Τελειώσαμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Let's check your score. How many did you get right this time? Θα ακούσετε 2 φορές μία εκπομπή για τον Αρίωνα, έναν αρχαίο μουσικό και τραγουδιστή. Καθώς ακούτε την εκπομπή, σημειώνετε ένα τικ κάτω από το σωστό, δίπλα στις σημειώσεις που συμφωνούν με αυτό που ακούτε ή κάτω από το λάθος δίπλα σε αυτές που δεν συμφωνούν, όπως το παράδειγμα. Προσέξτε, πρέπει να βάλετε συνολικά 6 τικ χωρίς το παράδειγμα. Έχετε 10 δευτερόλεπτα να διαβάσετε τις προτάσεις. Αγαπητές μου φίλες και αγαπητοί μου φίλοι, σήμερα θα σας θυμίσω μία ιστορία από την ελληνική μυθολογία. Θα σας πω για τον Αρίωνα. Ο Αρίωνας, ένας από τους πιο σπουδαίους μουσικούς της αρχαίας Ελλάδας, ήταν από την Κόρινθο. Έζησε όμως πολύ καιρό στην Ιταλία, όπου έγινε πλούσιος. Κάποτε όμως αποφάσισε να γυρίσει με ένα πλοίο στην πατρίδα του. Στο ταξίδι, οι ναύτες αποφάσισαν να τον πετάξουν στη θάλασσα για να του πάρουν τα χρήματα. Ο Αρίωνας κατάλαβε το σχέδιό τους και ζήτησε, πριν πέσει στη θάλασσα, να τραγουδήσει. Εκείνοι συμφώνησαν και ο Αρίωνας, αφού τραγούδισε, έπεσε στη θάλασσα. Ένα δελφίνι όμως που τον άκουσε να τραγουδάει τον έσωσε. Όταν ο Αρίωνας έφτασε στην Κόρινθο, πήγε στο βασιλιά Περίανδρο και του είπε την ιστορία. Ο βασιλιάς νόμιζε ότι έλεγε ψέματα και τον έβαλε φυλακή μέχρι να βρει τους ναύτες. Όταν τους βρήκε, ο Περίανδρος του ζήτησε να του πούν τι ξέρουνε για τον Αρίωνα. Εκείνοι απάντησαν ότι τον είδαν στην Ιταλία και ότι ήταν καλά. Τότε, ο βασιλιάς κατάλαβε ότι ο Αρίωνας έλεγε αλήθεια και αμέσως τον άφησε ελεύθερο. Listen again one more time. Αγαπητές μου φίλες και αγαπητοί μου φίλοι,
Σήμερα θα σας θυμίσω μία ιστορία από την ελληνική μυθολογία. Θα σας πω για τον Αρίωνα. Ο Αρίωνας, ένας από τους πιο σπουδαίους μουσικούς της αρχαίας Ελλάδας, ήταν από την Κόρινθο. Έζησε όμως πολύ καιρό στην Ιταλία, όπου έγινε πλούσιος. Κάποτε όμως αποφάσισε να γυρίσει με ένα πλοίο στην πατρίδα του. Στο ταξίδι, οι ναύτες αποφάσισαν να τον πετάξουν στη θάλασσα για να του πάρουν τα χρήματα. Ο Αρίωνας κατάλαβε το σχέδιό τους και ζήτησε, πριν πέσει στη θάλασσα, να τραγουδήσει. Εκείνοι συμφώνησαν και ο Αρίωνας, αφού τραγούδισε, έπεσε στη θάλασσα. Ένα δελφίνι όμως που τον άκουσε να τραγουδάει τον έσωσε. Όταν ο Αρίωνας έφτασε στην Κόρινθο, πήγε στο βασιλιά Περίανδρο και του είπε την ιστορία. Ο βασιλιάς νόμιζε ότι έλεγε ψέματα και τον έβαλε φυλακή μέχρι να βρει τους ναύτες. Όταν τους βρήκε, ο Περίανδρος του ζήτησε να του πούν τι ξέρουνε για τον Αρίωνα. Εκείνοι απάντησαν ότι τον είδαν στην Ιταλία και ότι ήταν καλά. Τότε, ο βασιλιάς κατάλαβε ότι ο Αρίωνας έλεγε αλήθεια και αμέσως τον άφησε ελεύθερο. Let's see how your listening skills are doing so far. What's your score up to this point? Θα ακούσετε 2 φορές έναν διάλογο ανάμεσα στον Κώστα που θέλει να κάνει ένα ταξίδι και τον υπάλληλο του γραφείου ταξιδιών. Καθώς ακούτε, κρατάτε σύντομες σημειώσεις, 1 έως 3 λέξεις, στον πίνακα που έχετε μπροστά σας, όπως το παράδειγμα. Προσέξτε, οι σημειώσεις που πρέπει να κρατήσετε είναι 7 χωρίς το παράδειγμα. Έχετε 10 δευτερόλεπτα να δείτε τον πίνακα. Γεια σας, πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Γεια σας, θα ήθελα πληροφορίες για ένα ταξίδι στην Ευρώπη. Πολύ ευχαρίστως. Πώς λέγεστε? Κώστας Παπαδόπουλος. Θα ταξιδέψετε μόνος? Όχι, με τη σύζυγό μου, Άννα Παπαδοπούλου. Πού θέλετε να πάτε? Δεν ξέρουμε. Παρίσι ή Ρώμη ή ακόμη και Μόσχα. Μάλιστα. Πότε θέλετε να ταξιδέψετε? Αρχές Νοεμβρίου. Πόσες μέρες θέλετε να μείνετε? 4 με 5 μέρες. Πολύ ωραία. Πώς θέλετε να ταξιδέψετε? Με αεροπλάνο για να μην χάσουμε χρόνο. Το ταξίδι είναι επαγγελματικό ή για διασκέδαση? Είναι ταξίδι γάμου, το ταξίδι του μέλιτος. Νομίζω ότι η καλύτερη επιλογή είναι η Ρώμη. Είναι πιο κοντά, είναι ρομαντική πόλη και ο καιρός θα είναι καλός. Τι λέτε? Ναι, καλή ιδέα. Πιστεύω ότι θα αρέσει και στην Άννα. Να κλείσουμε εισιτήρια. Πολύ ωραία. Κλείνω 2 θέσεις για τις 10 Νοεμβρίου. Είναι εντάξει? Ναι, σας ευχαριστώ. Θα έρθω να πάρω τα εισιτήρια. Γεια σας. Listen again one more time. Γεια σας. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Γεια σας, θα ήθελα πληροφορίες για ένα ταξίδι στην Ευρώπη. Πολύ ευχαρίστως. Πώς λέγεστε? Κώστας Παπαδόπουλος. Θα ταξιδέψετε μόνος? Όχι, με τη σύζυγό μου, Άννα Παπαδοπούλου. Πού θέλετε να πάτε? Δεν ξέρουμε. Παρίσι ή Ρώμη ή ακόμη και Μόσχα. Μάλιστα. Πότε θέλετε να ταξιδέψετε? Αρχές Νοεμβρίου. Πόσες μέρες θέλετε να μείνετε? 4 με 5 μέρες. Πολύ ωραία. Πώς θέλετε να ταξιδέψετε? Με αεροπλάνο για να μην χάσουμε χρόνο. Το ταξίδι είναι επαγγελματικό ή για διασκέδαση? Είναι ταξίδι γάμου, το ταξίδι του μέλιτος. Νομίζω ότι η καλύτερη επιλογή είναι η Ρώμη. Είναι πιο κοντά, είναι ρομαντική πόλη και ο καιρός θα είναι καλός. Τι λέτε? Ναι, καλή ιδέα. Πιστεύω ότι θα αρέσει και στην Άννα. Να κλείσουμε εισιτήρια. Πολύ ωραία. Κλείνω 2 θέσεις για τις 10 Νοεμβρίου. Είναι εντάξει? Ναι, σας ευχαριστώ. Θα έρθω να πάρω τα εισιτήρια. Γεια σας. All right, Greek detective, how many answers did you crack correctly? Let's check your final score. Did you survive this listening challenge, or did Greek win this round? Thank you for spending quality time with Quality Greek, and remember, fluency is the destination.
Enjoy the journey and let's get there together. Quality Greek.